είδα. Φορτάνης. Κοπέλα είναι φορτάνη. Η κοπέλα, what are you gonna eat? I don't know. Στέλιος. Εμένα μου πεις άξιο να μου φέρεις το ραντομίς κρύο και φέρε μου σουβλάκια με γυφτακιά στο πιάτο. Με πατάτες και σαλάτα. Τι είναι σπράγγινο με το μάνα. Πάρτς ό,τι θέλει ρε μάλακα της γυναίκας. Δεν μιλάει ελληνικά. Άρα περίμενε. Very special question. Okay, she's gonna φέρει της chicken στο πιάτο. Κοντόπουλο στο φράγγι. Είναι με σαλάτα αυτό. Θέλει πατάτες. Ναι, φέρει τις πατάτες. Τι θα πιείτε ρε? Όχι, Και μια μπύρα σε λίγο έτσι λαγωμένη. Με το φαΐ. Το φαΐ σε Να σου πω κάτι, φέρ την πύρα τώρα, να την πιω τώρα. Μπύρα μεγάλη. Εντάξει. Μια μπύρα μεγάλη. Ναι. Μπύρα, you want μπύρα? Μπίβα. Okay. Μπύρα. Ah, we're gonna have beer. Μπύρα. You want us? Coke? Και ένα νερό μεγάλο. You like juice? What do you like? Ah, Να ευχαριστώ. φεύγεις να φέρεις στο ποτέ. Τι να θέλουμε? Ταχένι, γιαούρτι. Όχι, εντάξει. Βάλεις μια σημερίδα δηλαδή. Σε κάθε πιάτο μπορεί να βάλεις λίγο... Και να φέραμε για Όχι, τούτο. να φέρω μπροστά. Tasha, are you hot, baby? Are you hot? Μια ταχύ. Are you hot? It's a little bit hot, huh? It's here on the table. What? Like this? Oh my god. I think we have τρομερό connection με την Τάσια. Yes. Τρομερό. I'm saying we have a great chemistry together, everybody. Μου πει κουατρέτα... Bellissima. Ναι, και είμαστε εδώ στο... Σε ποιο Μεσοπολείο είμαστε, ρε? Στον Γκάνα. Είμαστε εδώ στον Γκάνα. Μαλάκα το λέω καλά. Όχι, Καταλάβεις 7 μίλια προσωπικό. Σοβαρά. Γάμισε τα. Μαλάκα η κοπέλα μου, η κοπέλα που ζω μαζί, έμενε εδώ, είχε γκόμενο εδώ Κυπρέο, ρε. Από τη Νέα Υόρκη. Και έμενε εδώ 2 χρόνια. Σοβαρά μετά. Ναι, και μιλάει κυπριακά, τι καταλαβαίνεις. Κύριε Προφάδο, Ω, τέλεια. τι τέλεια ρε μα, η προφορά το κάτω είναι χειρότερη. Τι? Η προφορά το κάτω είναι χειρότερη. Πιανού? Η προφορά το κάτω είναι χειρότερη. Όχι από εδώ, δεν έμενε εδώ. Έμενε στη Λευκοσία. Αλλά έμαθε έμαθε γιατί είχε και πολλούς φίλους στη Νέα Υόρκη, ρε. Αυτή η μαλάκα στην κάμερα, η κομμένα θα είναι... Ξέρεις τι όμορφο που δείχνει? Αυτή είναι η εποχή. Dasha, you know how beautiful you look on camera? You are very photogenic. With him, even better. Like, give him a kiss. Yes. Oh yeah. Oh my god. Θα μας διώξουν από το μαγαζί. Dasha, Stelios, turn around like that. Yes, Dasha. With your tongue, baby. Yes, yes. Very nice. Excellent, excellent. Oh my god. Oh my god. This is, yeah. Let's see, because you're gonna get kicked out of the restaurant. So we'll continue later.